Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και Μιχάλη μου, σήμερα θα σας φτιάξω έναν πανεύκολο πιλάφι. Είναι ρύζι με κρυθαράκι. Είναι έναν ποτήρι κίτρινο, το barboil, το μακρύκοκο, το ρύζι. Είναι 200 γραμμάρια. Μισόν ποτήρι κρυθαράκι είναι 80 γραμμάρια. Ελαιόλαδο 80 ml, 8 κουταλιές. Έναν κύβο λαχανικών όσοι θέλουμε βάζουμε, αλάτι, πιπέρι και 4 ποτήρια ζεστό νερό, 800 ml. Τα μόνο? Αυτά μόνο είναι τα υλικά και πάμε για να το φτιάξουμε. Ωραία. Άντε πάμε να ανάψουμε το φούρνο στον αέρα, μεσαία σχάρα. Μιχάλη με 200. Πάει το ελαιόλαδο να καλυφθεί η βάση της κατσαρόλας μου. Θέλουμε περίπου 80 ml. Λιγότερο από μισό ποτήρι. 8 κουταλιές περίπου. Και θα ρίξω και το κρυθαράκι μου από τώρα μέσα, φίλες μου. Πριν πάει στη φωτιά. Ναι, τούτον είναι μισό ποτήρι, περίπου 80 γραμμάρια. Και πάμε στη φωτιά. Άναψε τη φλόγα. Και μπαίνουν μαζί. Συνταγή για κρυθαράκι. Έχω 2 συνταγές. Αναζητήστε στις φίλες μου και πανεύκολες. Γίνεται ωραίο πιλάφι με κρυθαράκι. Όπως και πιλάφι με ρύζι. Εν τω μεταξύ, κοκκινίζει γρήγορα, Μιχάλη, και πρέπει να έχουμε έννοια να μην το κάψουμε. Χαμήλωσε τη φωτιά. Χαμήλωσα τη λίγο. Ξεκίνησες με δυνατή φωτιά και γρήγορα το χαμήλωσες. Να μην μας αρπάξει. Παίρνει να αρπάξει. Να μην βαρύψηθεί. Όχι να ψηθεί. Απλώς παίρνει χρώμα. Το θέλουμε εξαρθό. Μπορεί να το σβήσει και να συνεχίσει να κοτσινίζει. Η κατσαρόλα κρατάει θερμότητα. Ακριβώς. Εδώ άρχισε και παίρνει χρώμα. Να μπει και το ρύζι. Άρα σε αυτό το σημείο το σβήνεις τη φλόγα. Ναι, σβήνω τη φλόγα. Συνεχίζει να παίρνει χρώμα. Δες το, Μιχάλη, με σβηστή τη φλόγα συνεχίζει να παίρνει χρώμα. Ναι. Και προσθέτεις. Βάζω και το ρύζι μου να πάρει και τούτο ελαιόλαδο. Εδώ, άψε. Ναι. Άναψε. Το χρώμα θέλουμε, το ξαθώ. Και να ρίξουμε τώρα ζεστό νερό. Θα το ρίξω όλο. Να αφήσω και λίγο πίσω. Και στη διαδικασία θα το ρίξω το υπόλοιπο. Και να πάει στο φούρνο τώρα. Θα μπαίνουν το αλάτι, το πιπέρι. Θέλουμε ένα κουταλάκι αλάτι. Το αλάτι και το πιπέρι είναι θέμα γούστου. Ναι. Να πάρει γεύση. Το πιπεράκι μας. Πιπέρι μαύρο. Πιπέρι μαύρο. Είναι ωραία να φρεσκοτριμμένο. Και θα μπει και ο κύβος μέσα. Και ανακατεύεις. Και ανακατεύουμε. Να κοκλάσει. Χαμηλώσες πάλι τη φλόγα. Όταν έβαλες το ρύζι, να ανάψεις ξανά τη φλόγα. Δεν άψαμε τη φλόγα. Σε αυτό το σημείο, Μιχάλη, μπορούμε να βάλουμε το καρπάκι της κατσαρόλας. Ναι. Να κατέβουμε το καλά όμως και θα το βάλουμε στο χαμηλό μάτι της κουζίνας μας. Και θα το αφήσουμε να ψηθεί στο μάτι της κουζίνας. Και να τελειώσει εδώ. Να τελειώσει δαμέ. Όμως εσύ. Εγώ σε αυτό το σημείο, φίλες μου, θα το βάλω στο φούρνο και θα το αφήσω να μου το τελειώσει ο φούρνος, να μην έχω έννοια. Μπορείτε όμως να το κάνετε και στο μάτι, αλλά θα το βλέπετε κάθε λίγο, να το ανακατεύετε. Άρα μπορούν να το τελειώσουν και εδώ οι φίλοι και οι φίλες, Ακριβώς. αλλά πρέπει να είναι από πάνω, να το βλέπουν. Ναι, να έρχονται τακτικά να το βλέπουν, όπως έχω κάνει με το φιδέ. Και όταν τελειώσει θα του βάλω μια μπετσετούλα από πάνω και το καπάκι της κατσαρόλας να τα αφήσουν περίπου κανέναν τέταρτο, να τραβήξει τα αρώματα του, να ανοίξει καλά το ρύζι, να γίνει σπυρωτόν ωραίο. Το καπάκι του και συνεχίζουμε. Έζησε. Πάει. Πάμε, φίλες και φίλοι μου. Θα χρησιμοποιήσω το φούρνο μου γιατί δεν φοβάσαι πως θα σου αρπάξει από κάτω. Μετά από 11 λεπτά θα το δούμε. Έχει απορροφήσει όλο το νερό. Πάει και το υπόλοιπο, φίλες με, να το βάλω. Ακόμη ένα ποτήρι ζεστό νερό. Το υπόλοιπο, δηλαδή Το από τα υπόλοιπο. 4 ποτήρια. Έβγαζε το υπόλοιπο νερό από τα 4 ποτήρια που είχαμε αρχικά. Τώρα να δω συγκρατημένα. Τι λέει, θέλει ακόμα λίγο ψήσιμο. Ναι. Και κουταλιές νερό. Πειράζει, άστον το ξαναδώ, να είμαι σίγουρη, για να γίνει ωραίο. Μόλις τραβήσει το Και άλλο, πάει πριν πίσω να στο το σβήσω, φούρνο και ακόμα λίγο. ακόμα λίγο. Ψήνεται πολύ γρήγορα από ό,τι μου είπες. Τα από 19 λεπτά περίπου. Συνολικά στο φούρνο, το ξαναδούμε. Πάλι έχει απορροφήσει το νερό. Πρέπει να το πάρει όλο, Μιχάλη. Όλα πάει και το υπόλοιπο, Μπαίνει φίλες και και το φίλοι υπόλοιπο. μου. Συνολικά
Φυσικά μπήκαν 4 ποτήρια νερό 800 ml. Ανακατεύουμε το με πυρούνι, να. Όχι με κουτάλι. Όχι. Γιατί? Το πιλάφι είναι έτσι το ανακατεύεις. Γιατί θα κάνουμε τώρα, θα κλείσουμε το φούρνο. Όχι, να το αφήνω ακόμα λίγο. Και 3 λεπτά και να το στήσεις. Θα πάει πίσω για ακόμη 1-2 λεπτά. Α, και σύντομα το, δηλαδή θέλει περίπου 20 λεπτά στο φούρνο. Εντάξει, είναι στους 200 βαθμούς μέχρι να κρυώσει ο φούρνος, θα συνεχίσει να ψήνει. Θέλει έναν 20 λεπτό περίπου στο φούρνο. Θέλει το 20 λεπτό με τα 4 ποτήρια και θα γίνει τέλειο. Το γευτούμε σε λίγο. Βέβαια. Άντε φίλες και φίλοι μου, έτοιμο και το ριζάκι μας με τα συνοδευτικά του. Είναι ρύζι με κρυθαράκι. Δέστε το τι όμορφο, τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Θα το συνοδεύσουμε με γιαουρτάκι, με σαλατίτσα, με λιντζάνο σαλάτα. Έχουμε συνταγή για λιντζάνο σαλάτα. Μπορείτε να την δείτε. Πλούσια τα ελέησου. Δέστε τι ωραίο που γίνεται. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες και απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε γραφτεί ακόμη και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Θερμές ευχές σε όλους. Φίλες και φίλοι, ήρθε η ώρα της ανταμοιβής. Έτσι όποιος εργάζεται ακάμνει όρεξη να φάει. Έχω έτσι έναν ωραίο πιάτο με ποικιλία. Κρεατάκι από το γιο μας, ριζάκι από την Ελίζα. Όλα εξαιρετικά. Φάγαμε ψες παραπάνω από όσον τρώμε. Τι ωραίο σπυρωτό, δέστε το φίλες μου που έγινε. Κάντε το όπως σας το δείχνω και είναι εξαιρετικό. Άντε Μιχάλη μου, έρχομαι και εγώ γιατί... Πάρα πολλά ωραία. Πολλά ωραίο το ρύζινα. Είναι πάρα πολλά ωραία όλα. Άντε, έλα. Καλή συνέχεια σε όλους φίλες Πάμε και με την φίλοι μου. ησυχία μας. Άντε. Έρχομαι και εγώ Μιχαλάκη μου. Το φαγητό είναι σημαντικό. Σίγουρα. Πρέπει να τρώμε καλά για να έχουμε υγεία. Είναι προϋπόθεση. Και πάμε με τρονάριστο. Ναι, αλλά να μην αφήνουμε το φαγητό να μας φάει. Διότι και το πιο καλό φαγητό, άμα είναι υπερβολικό, πάρα πολύ, παραπάνω από όσο πρέπει, είναι περισσότερη ζημιά παρά το όφελος. Έρχομαι και εγώ Μιχαλάκη. Άντε, να είσαι καλά.